Ω Παναγία μου, τα χαλιά μου! Τα χαλιά μου! Δεν είναι σου. Του! Ποιανού είναι, μου σου του! Τα χαλιά. Δανεικά είναι, από όταν θέλω να τα πάρω πίσω. Ναι. Όλοι μαζί είναι. Ω! Όσο δεν είναι Ο Δίωνας. Ναι, βέβαια. Καλό είναι, αυτό παίζουμε. Όλα χρειάζονται. Ενός, όχι εκεί. Πάρ' το από εκεί, πάρ' το κάτω. Βάλ' το κάτω. Μπράβο. Ταινία. Δεν βγαίνουν ωραίες, Αντώνη μου. Μόνο έξω. Σας τα